Συνεχίζοντας με το Word, θα δούμε για αρχή αυτά εδώ τα τρία κουμπιά, τα οποία είναι κουμπιά μορφοποίησης και μας δίνουν τις εξής επιλογές. Το κουμπί αυτό, από το Bold, σημαίνει ότι γράφω έντονα, αυτό εδώ σημαίνει ότι γράφω πλάγια και αυτό εδώ σημαίνει υπογράμμιση. Για να το δούμε στην πράξη, έρχομαι εδώ, αριστερό κλικ πατημένο και σέρνω μέχρι εδώ. Και θέλω αυτά εδώ τα δύο να τα κάνω πιο έντονα και απλά πατάω την έντονη γραφή. Και βλέπω εδώ ότι όντως έχουν γίνει πιο έντονα και πιο μαυρισμένα τα γράμματα. Αν θέλω να φύγει αυτή η επιλογή, βλέπω ότι πατώντας εδώ πέρα μέσα, βλέπω ότι το Bold είναι επιλεγμένο, ενώ αν έρθω εδώ, βλέπω ότι το Bold δεν είναι. Άρα αν θέλω να φύγει αυτό, απλά τα ξαναεπιλέγω και ξαναπατάω άλλη μία φορά το κουμπί B. Και βλέπω ότι όντως η μορφοποίηση έχει φύγει. Μπορώ να επιλέξω αυτές εδώ τις τρεις γραμμές και να τα κάνω πλάγια. Και βλέπω λοιπόν ότι η γραφή μου έχει γίνει πλάγια πια, το οποίο μπορώ να το κάνω και με την εξής επιλογή. Ας επιλέξω αυτήν εδώ τη γραμμή. Έχω Ctrl πατημένο, δεν το αφήνω καθόλου και πατάω I. Τώρα αφήνω και το Ctrl και βλέπω ότι επίσης εδώ έχω πλάγια γραφή. Άρα λοιπόν εκτός από το κουμπί εδώ μπορώ να το κάνω με τη συντόμευση Ctrl πατημένο και I, αφού έχω επιλέξει το κείμενο που θέλω να κάνω σε πλάγια μορφή. Ενώ τέλος θα δούμε την υπογράμμιση, επιλέγω το κείμενό μου και πατάω επίσης αυτό εδώ το κουμπί. Το ίδιο ισχύει για όλες τις επιλογές. Αν έρθει εδώ βλέπω είναι υπογραμμισμένο. Αν θέλω να φύγει η υπογράμμιση απλά το ξαναεπιλέγω. Στη συνέχεια θα δούμε πώς μπορώ να αντιγράψω και να επικολλήσω ένα κείμενο. Έστω ότι αυτό εδώ εγώ ήθελα να υπάρχει και λίγο πιο κάτω. Τι θα έκανα, δεν θα το ξαναέγραφα σίγουρα, το επιλέγω και έρχομαι εδώ στο κουμπί που λέει αντιγραφή. Το επιλέγω μία φορά και έρχομαι στο σημείο που θέλω να το επικολλήσω και πατάω το κουμπί εδώ που μου λέει επικόλληση. Και βλέπω λοιπόν ότι όντως το κείμενό μου υπάρχει και εδώ. Ενώ αν έρθω κάτω-κάτω έχοντας κάνει την επικόλληση, εδώ στα βελάκια βλέπω ότι έχω διάφορες επιλογές. Να διατηρήσω τη μορφοποίηση προέλευσης, έτσι ακριβώς δηλαδή πως είναι πάνω, να συμφωνεί με τη μορφοποίηση προορισμού, να διατηρήσω μόνο το κείμενο. Ας επιλέξω να διατηρήσω μόνο το κείμενο, βλέπω ότι αλλάζει τελείως, δεν έχει πια κάποια μορφοποίηση. Μπορώ να το επαναφέρω βέβαια, να είναι ακριβώς έτσι όπως είναι εδώ. Αυτό εδώ ονομάζεται ειδική επικόλληση ή αλλιώς είναι οι επιλογές που έχω στην επικόλλησή μου. Άρα λοιπόν όταν θέλω να αντιγράψω ένα κείμενο, μία λέξη, μία παράγραφο, το επιλέγω για αρχή, πατάω το κουμπί αντιγραφή και στη συνέχεια με ένα Enter θα του δώσω το σημείο που θέλω να γίνει η επικόλληση. Εγώ θέλω να γίνει η επικόλληση εδώ, άρα το επιλέγω και έρχομαι και κάνω την επικόλληση εδώ. Επικόλληση μπορώ να κάνω και άλλη φορά, και άλλη. Την επικόλληση την κρατάει, αν έρθω εδώ και πατήσω Enter και κατέβω εδώ, πάλι αν πατήσω επικόλληση θα μου ξαναβγάλει το ίδιο ακριβώς. Ή και εδώ, με ένα Enter, πατάω πάλι επικόλληση. Άρα λοιπόν όταν έχω αντιγράψει κάτι, μπορώ να πατήσω επικόλληση όσες φορές θέλω για να μου το εμφανίσει. Επίσης μπορώ να αντιγράψω μία απλή λέξη. Εδώ είναι η ίδια διαδικασία, αντιγραφή, και θέλω εδώ να κάνω επικόλληση. Και έχω κάνει την επικόλλησή μου που δεν θέλω να είναι με πλάγια, θέλω να είναι κανονικά, άρα λέω διατήρηση μόνο κειμένου. Και βλέπω λοιπόν ότι εδώ έχει διατηρήσει μόνο το κείμενο και όχι τη μορφοποίηση. Αν θέλω έρχομαι και εδώ να βγάλω την πλάγια γραφή και έχω σκέτη τη λέξη μου. Για να κάνω αντιγραφή ή επικόλληση στο κείμενο, μπορώ επίσης να το επιλέξω και να έρθω εδώ που λέει επεξεργασία, αντιγραφή. Εδώ πέρα βλέπουμε κάτω εμφανίζει το πρόχειρο, θα δούμε μετά ακριβώς τι είναι το πρόχειρο αυτό που μας εμφανίζει. Και έρχομαι πάλι εδώ, επεξεργασία, επικόλληση και κάνω την επικόλλησή μου. Ένας τρίτος τρόπος για να κάνω επικόλληση είναι να επιλέξω, πάντα επιλέγω αυτό που θέλω να αντιγράψω, Ctrl πατημένο από το πληκτρολόγιο
και C, Ctrl πατημένο C και από κάτω επιλέγω πού θέλω να το επικολλήσω, Ctrl πατημένο V. Δεν αφήνω καθόλου το Ctrl πατημένο C παράλληλα ταυτόχρονα κάνω την αντιγραφή, επιλέγω πού θέλω να το επικολλήσω και εκεί που θέλω να το επικολλήσω πατάω Ctrl πατημένο και V για την επικόλλησή μου. Άρα λοιπόν αυτός είναι ο τρόπος για να κάνω επικόλληση από το πληκτρολόγιό μου χρησιμοποιώντας τα πλήκτρα Ctrl και C για αντιγραφή, Ctrl και V για επικόλληση. Ας δούμε τώρα τι είναι το πρόχειρο που αναφέραμε πριν. Βλέπω ότι αν κάνω μία επικόλληση δεν μου αναφέρεται κάτι, αλλά αν κάνω εδώ αντιγραφή, βλέπω ότι κατευθείαν με το που κάνω αντιγραφή μου λέει κάτω 6 από 24. Ας δούμε λοιπόν τι είναι το πρόχειρο. Το πρόχειρο είναι μία προσωρινή περιοχή αποθήκευσης στην οποία μπορούμε να αντιγράφουμε κείμενο γραφικά και μπορούμε να κάνουμε επικόλληση από το πρόχειρο σε οποιαδήποτε θέση μέσα στο ίδιο ή και σε διαφορετικό έγγραφο. Καταρχήν ας ανοίξουμε το πρόχειρό μας, πηγαίνοντας εδώ που λέει πάλι επεξεργασία και επιλέγω πρόχειρο του Office. Και βλέπω ότι μου εμφανίζεται αυτό. Θα μπορούσα επίσης να το εμφανίσω εμφανίζοντας το παράθυρο εργασιών και από εδώ να επέλεγα το πρόχειρο. Αφού λοιπόν έχω εμφανίσει το πρόχειρό μου, βλέπω ότι εδώ πέρα έχει 1, 2, 3, 4, 5, 6 εγγραφές. Όπως μου το λέει και εδώ, 6 από 24. Τι είναι αυτό? Αυτά εδώ τα 6 που βλέπω είναι το κείμενο που έχω κάνει αντιγραφή. Ό,τι λοιπόν κάνω αντιγραφή το εμφανίζει εδώ. Πάμε να το δούμε και σε ένα παράδειγμα. Το με εκτίμηση το κάνω με δεξί κλικ αντιγραφή και από κάτω στο κάνω επικόλληση, πάλι δεξί κλικ επικόλληση. Αυτός ήταν ένας ακόμα τρόπος με τον οποίο μπορώ να κάνω αντιγραφή ή επικόλληση. Επιλέγω το κείμενό μου, δεξί κλικ από το ποντίκι μου και επιλέγω αντιγραφή και στη συνέχεια αφού βρω πού θέλω να το τοποθετήσω, δεξί κλικ επικόλληση. Βλέπω λοιπόν ότι μου εμφανίζεται και η καινούργια μου εγγραφή, βλέπω εδώ έχει πάει από 6, 7 και λέει με εκτίμηση. Άρα λοιπόν οτιδήποτε εγώ αντιγράφω, επιλέγω την επιλογή αντιγραφή, μου εμφανίζεται στο πρόχειρο. Αν εγώ λοιπόν θέλω να αντιγράψω κάτι αλλού σε ένα άλλο έγγραφο, εγώ έχω ανοιχτά, βλέπουμε διάφορα έγγραφα αυτή τη στιγμή, θα επιλέξω από εδώ το έγγραφο 2, μπορώ πάλι να εμφανίσω εδώ το πρόχειρό μου και επιλέγω να ανοίξω το παράθυρο εργασιών, το πρόχειρο του Office συγκεκριμένα και έρχομαι εδώ και θέλω αυτό εδώ ή αυτό οτιδήποτε να το επικολλήσω εδώ. Τότε απλά επιλέγω το βελάκι που μου εμφανίζεται και πατάω επικόλληση και βλέπω ότι έχει αντιγραφεί εδώ. Αν τα ήθελα όλα θα επέλεγα επικόλληση όλων και βλέπω ότι όντως γίνεται αντιγραφή όλων. Αν θέλω να τα διαγράψω, αν θέλω ένα συγκεκριμένο πατάω εδώ διαγραφή, αν τα θέλω όλα πατάω απαλληφή όλων και διαγράφονται όλα. Άρα λοιπόν με τη βοήθεια που μας προσφέρει το πρόχειρο μπορώ να επικολλήσω, είναι ένας προσωρινός χώρος αποθήκευσης, ό,τι αντιγράφω υπάρχει εδώ και μπορώ με αυτή τη βοήθεια σε οποιαδήποτε έγγραφο ανοίξω να επικολλήσω ό,τι θέλω. Ας δούμε τώρα κάποια πράγματα για το πρόχειρο και κάποιες πληροφορίες. Το πρόχειρο είναι προσωρινό. Όταν σβήνω τον ηλεκτρονικό μου υπολογιστή, τότε τα περιεχόμενα αυτομάτως διαγράφονται από το πρόχειρο. Το πρόχειρο επίσης είναι διαθέσιμο σε όλες τις εφαρμογές στο Windows, το έχουμε ξαναδεί και στο Excel. Μπορούμε να κρατήσουμε στο πρόχειρο μέχρι και 24 στοιχεία και γι' αυτό εδώ λέει 6 από 24. Αν εγώ όμως έχω αντιγράψει 25, τότε απλά το πρώτο θα διαγραφεί και θα πάρει τη θέση του 25η αντιγραφή μου. Το εμφανίζω, είπαμε, από το επεξεργασία πρόχειρο του Office για να εμφανιστεί ή επιλέγω από το παράθυρο εργασιών μου την επιλογή πρόχειρο και έτσι μου παρέχονται αυτές οι επιλογές. Τώρα, αν ήθελα με έναν άλλο τρόπο να αντιγράψω από το ένα κείμενο στο άλλο, ας επιστρέψουμε στο έγγραφο 1, μάλλον
στο έγγραφο αυτό και έστω ότι θέλω να αντιγράψω όλο αυτό εδώ στο έγγραφο 1. Είμαστε στο Word 22, τον τίτλο μας τον αναφέρει εδώ, είναι εδώ πέρα και πιο έντονο κάτω εμφανίζεται, αλλά και πάλι μας λέει το όνομα εδώ και κάνω δεξί κλικ, αντιγραφή, ή θα μπορούσα να κάνω επεξεργασία, αντιγραφή ή το κουμπάκι εδώ που μου εμφανίζεται αφού επιλέξω το κείμενο. Αντιγραφή είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα, αντιγραφή, και θέλω πάω στο παράθυρο, διαλέγω το έγγραφο 1, στο παράθυρο εδώ βλέπω ότι μου εμφανίζει όλα τα έγγραφα του Word που αυτή τη στιγμή εγώ έχω ανοιχτά. Επιλέγω λοιπόν το έγγραφο 1 και έρχομαι εδώ και κάνω δεξί κλικ, επικόλληση. Θα μπορούσα να το κάνω και από το πρόχειρο, αλλά θα μπορούσα να το κάνω και έτσι. Έχω λοιπόν και άλλες επιλογές για να κάνω αντιγραφή και επικόλληση. Επίσης θα μπορούσα να επιλέξω αυτό εδώ το κομμάτι και να κάνω Ctrl C πατημένο, δεν το αφήνω το Ctrl, επιλέγω στη συνέχεια παράθυρο το έγγραφο 1, θέλω να το αντιγράψω έστω εδώ, Ctrl πατημένο V. Δεν αφήνω το Ctrl, τα δύο κουμπιά τα πατάω παράλληλα, ταυτόχρονα. Πρώτα το Ctrl, δεν το αφήνω και στη συνέχεια το V μαζί με το Ctrl. Ctrl και V λοιπόν και έχω κάνει την επικόλλησή μου. Και έτσι με αυτούς εδώ τους τρόπους μπορώ να αντιγράψω το κείμενό μου. Τώρα ας δούμε και μια τελευταία λειτουργία. Αν εγώ δεν ήθελα απλά να το αντιγράψω, αλλά ήθελα όλο αυτό εδώ να φύγει από εδώ και να πάει στο έγγραφο 1. Τότε αυτή η επιλογή ονομάζεται μετακίνηση και το κάνω αντί για αντιγραφή επικόλληση, το κάνω αποκοπή επικόλληση. Ας το δούμε και στην πράξη. Πατάω πάλι δεξί κλικ, αποκοπή, το ψαλιδάκι εδώ, ή πατάω αποκοπή από εδώ, βλέπω ότι εξαφανίστηκε, ή πατάω αποκοπή από εδώ και έρχομαι στο έγγραφο 1 και κάνω πάλι δεξί κλικ, επικόλληση. Άρα λοιπόν, όταν θέλω, για να επιστρέψουμε στο Word, βλέπουμε ότι εδώ εξαφανίστηκε, να φύγει κάτι, να μετακινηθεί όλο αυτό εδώ και να πάει στο έγγραφο 1, τότε δεν χρειάζεται να κάνω αντιγραφή επικόλληση, γιατί αν κάνω αντιγραφή θα υπάρχει και εδώ και στο έγγραφο 1. Κάνω απλά αποκοπή και έρχομαι στο έγγραφο 1 και κάνω δεξί κλικ, επικόλληση. Άρα, όταν κάνω αντιγραφή, το έγγραφό μου δεν φεύγει, απλά υπάρχει δύο φορές, στα δύο έγγραφα που κάνω την αντιγραφή και την επικόλληση, ενώ όταν κάνω αποκοπή, τότε φεύγει από εκεί που υπήρχε και πάει κάπου αλλού. Ουσιαστικά μετακινείται. Η συντόμευση γι' αυτό είναι Ctrl-Χ, Ctrl-V. Όπως δηλαδή στην αντιγραφή πατάγαμε Ctrl-C για αντιγραφή και Ctrl-V για επικόλληση, τώρα πατάμε Ctrl-Χ για αποκοπή και έρχομαι εδώ που θέλω και πατάω Ctrl-V για επικόλληση. Πάλι από το πληκτρολόγιό μου. Αυτές λοιπόν ήταν οι επιλογές αντιγραφής και επικόλλησης.